Γεια σας, νέα σεζόν Fortnite. Σήμερα μαζί με Lex, Παππού, Rage Mode και Νοτιά θα δούμε την καινούργια σεζόν. Συντονιστείτε. Πρώτα απ' όλα, όταν περιμένουμε στο lobby που και καλά, είναι το παλιό, το πρώτο lobby που είχαμε όταν πρωτοβγήκε το Fortnite, το PvP. Ναι. Τι ώρα. Ω μαλάκα, λοιπόν αυτό το βουνό έχω ρίξει τα καλύτερα sniper. Έχει πεθάνει. Εντάξει, λογικό ρε, εσύ να έχω πεθάνει. Μπορεί Δεν να είμαι... είναι. Κοίτα, στο Fortnite γενικά στα σούτια δεν είμαι τόσο καλός. Ακούω άτομο θα έρθει εδώ κοντά μας, οπότε Ναι, να θα είναι ένας έρθει έτοιμος. Αυτό εδώ το map δεν έχει καν όπλα. Πού είναι το DMR μου γάμο, το κερατό μου γάμο. Δεν νομίζω να έχει DMR, δεν έχει DMR. Ναι, Sniper, μαλακίες όπλα έχει. μονόσφαιρο sniper θα βρεις. Ναι, κάτι μαλακίες όπλα έχει εδώ πέρα. Αλλά έχει M4. Κάτι. Ρε εσύ είναι τα παλιά τα όπλα, τα... Μη, κάτσε κάτω ψόφα. Ψόφα νοικοκυρά. Το σκότωσες? Ναι, μη μου φέρεις το φίλο σου εδώ. Σήκω τα χέρια ψηλά. Περίμενε, θα έρθω κι εγώ. Παίρνω ένα chest και έρχομαι. Χέρια ψηλά, είπα μωρή. FBI, μπράβο. Μπαίνω κι εγώ Fortnite. Μπαίνεις ωραία. Στο επόμενο να είσαι έτοιμος, μπες στο lobby μέσα. Εσύ, έχω κι άλλη καρακάξα για άλλα να τη δίνουμε. Κάπου άκουγα chest, έρχομαι σε σένα. Που είμαι offline τώρα. Τι, αυτό το πίνεις ολόκληρο, το βαρέλι. Ναι, γεμίζει 100%. Εκεί μέσα είναι σε αυτό το σπίτι, Άγγελε. Έλα μαζί. Νάτος! Άντε γεια. Εσύ, Δεν βρήκε ούτε ένα όπλο αυτός. Έλα. εσύ. Έλα λίγο εδώ. Μισό να βάλω... Ναι. Οκ. Όντως τώρα το έκανες αυτό. Ναι. Ήθελα να σου δείξω όντως, ότι το βάλα. Της πρώτης χρονιάς. Είσαι έτοιμος? Έχω καραμπίνα. Θα πάνω να λουτάρω, δεν έχω λουτάρει τίποτα. Οκ, πάω λίγο να φάω κάποιο. Ναι, τον έχω. Οπα! 1v2 support! Αυτός είναι low. Ναι, Αυτός είναι low. Και με βάλανε και εμένα, τι θες να κάνω. Εγώ πέθανα. Α, πεθάναμε και δύο. Μα αυτή τη μαλακία μας έφαγαν. Ρε εσύ, Θανάση. Βάλαν τους Viking ρε μαλάκα. Είναι αυτό που είπα πριν. Βάλανε το best of της πρώτης χρονιάς. Όχι το OG map. Πάω εδώ. Όπα, ακούω βήματα. Άτομα. Δεν πειράζει, άσε εκεί. Εγώ δεν έχω όπλο να τα βαρέσω. Εσύ δεν τους παίξεις. Δεν τενάς. Είναι γιατί πακατέλες όπλο. Παντού τις τρώω παντού. Κι άλλος. Έχεις Θανάση, εσύ μη φοβάσαι. Γι' αυτό είμαι 43 live. Και 17 σφαίρες. Δεν με βολεύει αυτό το όπλο. Πού είναι το Θα το φάω μετά. Πεθαίνω. Ωραίος. Πήρα διπλή assist. Θανάση! Αλλά θα σας αφήσω να σας φάνε να πάρω. Έλα, λουτάρετε. Άμα μου τα φάω Θανάση. Τον είδα. Θα του πω καλησπέρα. Όχι ρε, τον έφαγα. Σιγά. Άστον. Ωραία. Στην Παβολτούλα. Θα έρθει και λογικά και ο φίλος σου τώρα. Τον είδα. Dead. Μη κουνιάσαι. Θέλω την μπλε καραμπίνα μου. Ναι, πάρτε. Και θα πάρω και την τέτοια που χορεύεις. Έχω εγώ. Θέλω medkit τώρα. Medkit, έλα, πάρε. Βλέπει εμένα από το παράθυρο. Δεν τον βλέπω. Έλα να κάτσουμε τα ράτσα να δούμε πού θα κλείσει ο κύκλος. Έλα εδώ. Κάτσε ρε μαλάκα, είναι αυτός εκεί. Πού πάμε τα ράτσα. Εδώ είναι. Το reboot πού είναι ρε φίλε. Όντως. Όπα. Γαμώ τη μάνα του, εκεί είναι ακόμα πισί. Έλα πήδαμε να τον πυροβολήσω. Δώσε μου info. Στο μπαλκόνι είναι. Ναι, περίμενε. εκεί. Να προσπαθήσω να στοχεύσω. Όπα, ρε, απαλού την έφαγα.
Από το παράθυρο, βαράκι από το παράθυρο. Απαλού την έφαγα, κι άλλοι είναι, δεν είναι μόνο Από ένας. το παράθυρο, από το παράθυρο βαράκι. Ωραία. Ετοιμάσου για να φύγουμε να πάμε κέντρο, να βγούμε από το tilt. Περίμενε. Έλα μαζί, έλα μαζί, έλα μαζί. Δεν Έλα μπορώ, μαζί. έχω παγιδευτεί. Με βαράει και από τα δύο. Έλα μαζί, έλα μαζί. Με βαράει, σου λέω. Εν τω μεταξύ για κάποιο λόγο έχω 39 ping στο Fortnite. Πρώτη φορά. Έλα μαζί. Έλα μαζί, έλα Όχι, μαζί. περίμενε, το πήρα προσωπικά τώρα. Περίμενε. Τι θα μου το παίξει, μαγιά κλανιά ή πιτσίρικα από εκεί. Θανάσης V2. Πάμε από εκεί. Θα του πω το όνειρο, έλα εδώ. Εδώ άτομα, από εκεί τις φάγαμε. Πιστρώ ρε μαλάκα. Έλα μαζί, έλα μαζί. Με... Μπαστάρδο. Εκεί έχει άτομα. Πού? Ρε μαλάκα σου λέω με βαράει από απέναντι. Το μαλακία. Έλα να ασχοληθούμε με αυτόν, άμα ασχοληθούμε με αυτόν. Μας έρχεται. Σου πάρε μαλάκα να ασχοληθούμε. Ναι. Δεν μπορούσα να κάνω πολλά ρε εσύ. Α, είχε τέτοιο ρε, χρυσή καραμπίνα είχε ρε φίλε. Πάμε. Καλά, εγώ πάμε. ένα διάλειμμα πρώτα. Θα σου στείλω DM. Τι θα βγεις? Όχι. Ωραία, θα πάω ένα Έρχομαι. solo εγώ. Πολύ κακό. Θα τους απομακρύνω με αυτό με ό,τι μπορώ. Πώς θα παίξω σούτια με αυτό ρε εσύ? Καραμπίνα μόνο. Τον είδα? Ναι, καλά. Εντάξει. Εδώ έχει κάτι καλό. Με μαλακίες με ξεκινάει. Μπορώ να ανέβω εδώ. Θα το δω. Οπα. Πάω. Έρχομαι. Όντως υπήρχε... Ωραία. Πάει και αυτός. Πάρ' το. Πάρε. Καραμπίνα στις σφαίρες. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τα λούταρα. Εδώ πέρα έχει κάτι. Οπα. Ποιος? Τι λέει? Dead. Πάει. Πάμε και σ' άλλον. Θα ακούσω τι πάω. Μισό λεπτό μην πεθάνετε. Τον είδα. Βάζει live. Ω! Τον έφαγα! Καραμπινούλα. Μπλε κιόλας. Μπράβο φίλε, είχες πολύ ωραίο loot που δυστυχώς πέθανες. Νίτρο δεν έχω. Ένα λεπτό παιδιά, ένα λεπτό, να το συζητήσουμε όλοι μαζί. Αυτός θα πεθάνει από το αυτοκίνητο. VPM. Να. Πώς το ήθελα. Ναι. Dead. Πέθανε. Θα πεθάνεις με αυτό. Dead. Ωπα ρε φίλε. Dead. Οπα. Με μποτάκια παίζω. Έχω κάνει 7 kill. Πρώτη φορά σε τέτοιο map. Κάπου εδώ είναι. Οπα! Ω μαλάκα! Σναϊπεριά ήταν αυτό. Φεύγω. Σκάσε. Ακούω βήματα. Τώρα με είδε. Όχι! Dead. Είμαι low και πρέπει να βάλω live. Σκάσε. Μην μου την πει άλλος, please. Live, γρήγορα. Θα το ρισκάρω με θάμνο, αλλά... Νομίζω φαίνομαι στο θάμνο πλέον. Σε αυτό το θάμνο.
Ή είναι user. Ψιλοφαίνομαι. Ναι. Περίμενε, σου έρχομαι. Πάρε για αρχή αυτό. Πάρε για αρχή αυτό. Περίμενε. Έχω κι άλλο. Έχω δωράκι. Έρχονται Χριστούγεννα. Dead. Είδες πως σε σκότωσα. Όπα. Από κάπου τη τρώω, λέει. Μισό. Δεν πεθαίνει, λέει. Τη τρώω και από πίσω και από μπρος. Τι μου τσουκαλάς. Dead. Και νομίζω αυτός έχει sniper. Το σκοτώνω. Όχι, πεθαίνω. Όχι ρε φίλε. Βγήκα δεύτερος. Όχι ρε. Τόλουσα ρε φίλε, πάρα πολύ. Εντάξει, αυτό ήταν ένα επεισόδιο Fortnite. Δεν βγήκαμε πρώτοι. Θα βγούμε όμως. Πού θα πάει. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.